Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα tutorial του Φροντιστηρίου Ξένων Γλωσσών Μυρωτή Χατζοπούλου. Σήμερα θα μάθουμε πώς θα μπορούμε να στείλουμε ένα συμπληρωμένο τεστ στον καθηγητή ώστε να γίνει η βαθμολόγησή του. Σας έχουμε δημιουργήσει έναν προσωπικό χώρο για τον κάθε μαθητή, ο οποίος είναι ιδιωτικός, δηλαδή δεν μπορούν οι άλλοι μαθητές να δουν τι υπάρχει εκεί μέσα, όπου ό,τι επιπλέον υλικό πέρα του βιβλίου θα χρειαστεί να δώσουμε στους μαθητές, θα ανεβαίνει στον προσωπικό του χώρο. Οπότε, σας έχει ήδη σταλεί στο Zoom το link με τον προσωπικό χώρο του κάθε μαθητή, οπότε το μόνο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να μπούμε στο Zoom, να πάμε στο chat και να πάμε στο όνομα του καθηγητή μας. Εκεί θα μας έχει στείλει ένα link, το οποίο θα ξεκινάει από drive.google.com, όπου θα είναι ξεχωριστό για τον κάθε μαθητή. Επιλέγουμε λοιπόν το link και μας φορτώνει τον προσωπικό μας χώρο. Προσέξτε με λίγο τώρα, εδώ πάνω, άμα σας δείχνει ότι το σύμβολο είσοδος, σημαίνει ότι δεν έχετε συνδεθεί ακόμα με το Gmail, οπότε πατάμε στο Sign In, σε όσους δείχνει το είσοδος, και επιλέγουμε με ποιο email θέλουμε να συνδεθούμε. Εγώ θα συνδεθώ με το προσωπικό μου email, μου ζητάει τον κωδικό, και μπήκαμε μέσα στον φάκελο, τον οποίο είναι προσωπικός για εμάς. Έχει το όνομά μας, έχει το σύμβολο συν, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, θα το δούμε στη συνέχεια, και εδώ έχει ότι ήδη έχει ανέβει στον προσωπικό μας χώρο. Τώρα, για να στείλουμε το συμπληρωμένο μας τεστ, αυτό που χρειάζεται να κάνουμε είναι να πατήσουμε στο συν. Η δεύτερη επιλογή λέει μεταφόρτωση αρχείου. Επιλέγουμε λοιπόν τη μεταφόρτωση αρχείου και βρίσκουμε το τεστ το οποίο το έχουμε συμπληρώσει πατώντας στο desktop, στο επιφάνεια εργασίας. Εδώ είναι το τεστ 1, το επιλέγουμε και πατάμε άνοιγμα. Εδώ κάτω θα δείτε κάτω δεξιά στην οθόνη σας ότι αρχίζει να βγάζει μία μπάρα ότι φορτώνει το αρχείο και μόλις πατηθεί το νι σημαίνει ότι έχει φορτώσει το αρχείο. Εγώ το είχα φορτώσει ήδη από πριν, γι' αυτό και φαινόταν εδώ πέρα. Λοιπόν, οπότε έτσι έχουμε στείλει το αρχείο ώστε να το δει ο καθηγητής. Πολύ σημαντικό πράγμα το οποίο πρέπει να κάνουμε είναι, για να μην χρειάζεται κάθε φορά να μπαίνουμε μέσα στο Zoom για να δούμε το link από το προσωπικό μας χώρο, να πατήσουμε πάνω δεξιά εδώ που μας έχει ένα αστεράκι δίπλα στη διεύθυνση, το οποίο λέει προσθήκη αυτής της σελίδας στα αγαπημένα. Πατάμε λοιπόν αυτό το αστεράκι και εδώ βάζουμε ό,τι όνομα θέλουμε. Δηλαδή εδώ γράφει Δημήτρης Google Drive, εγώ μπορώ να βάλω π.χ. προσωπικός χώρος φροντιστηρίου. Και πατώντας το Done, προσέχουμε εδώ να μας γράφει γραμμή σελιδοδικτών, και πατώντας το Ολοκλήρωση θα μας βγάλει την συντόμευση για τον προσωπικό μας χώρο. Προσέξτε με πώς τη βρίσκουμε, πατώντας να ανοίξουμε μια καινούργια καρτέλα, εδώ πέρα θα μας βγάζει το προσωπικός χώρος. Και πατώντας πάνω της φυσικά θα μπαίνουμε κατευθείαν στον προσωπικό μας χώρο. Τώρα, για όσους δεν έχουν Gmail, θα πρέπει να δημιουργήσουν ένα καινούριο λογαριασμό, ώστε να μπορέσουν να συνδεθούν για να μπορούν να βλέπουν τα αρχεία και τα τεστ, τις ασκήσεις, τις οποίες θα στέλνουμε στον κάθε μαθητή. Αυτό θα το δούμε σε ένα επόμενο βίντεο για το πώς μπορείτε να δημιουργήσετε ένα καινούριο λογαριασμό Gmail.